Αυτήν εδώ την εικόνα αφήνει πίσω η φωτιά. Καταστροφή και όλεθρος. Κοιτάξτε. Το πράσινο, αυτή η ομορφιά που υπάρχει μέσα στο δάσος, έχει όλη καταστραφεί. Αυτή είναι η εικόνα να πάει κάποιος σήμερα. Θλίβεται η ψυχή του. Πώς εκπαιδεύονται οι εθελοντές του δάσου πυροσβέστες? Κάθε χρόνο ουσιαστικά ορίζονται κάποια κέντρα εκπαίδευσης. Η εκπαίδευση περίπου διαρκεί 3 μήνες. Εγώ πέρσι συγκεκριμένα που εκπαιδεύτηκα είχαμε μέρα παραμέρα εκπαίδευση και στο τέλος δίνεις εξετάσεις, γραπτές και προφορικές για να πάρεις τελικά ή όχι το δίπλωμα του εθελοντή, την ταυτότητα ουσιαστικά με το εθελοντή πυροσβέστη. Αυτά όλη η εκπαίδευση αυτή την αναλαμβάνει το πυροσβεστικό σώμα. Γίνονται εκπαιδεύσεις στην πυροσβεστική υπηρεσία. Από εκεί παίρνουμε και την ταυτότητα του εθελοντή πυροσβέστη, καθώς η υπηρεσία μας δίνει και τη στολή που φοράμε, που μας προστατεύει από φωτιά. Πότε και πού είχαμε μεγάλη πυρκαγιά σε δάσος της Λέσβου? Πυρκαγιές δυστυχώς είχαμε αρκετές στη Λέσβο. Η πιο πρόσφατη, να τα πάρουμε από τα πρόσφατα, ήταν αυτή των Πατερών, που ήταν μια μεγάλη πυρκαγιά. Σε εισαγωγικά αντιμετωπίστηκε πολύ καλά και προλάβουμε τα χειρότερα, γιατί ήταν το σημείο τέτοιο που θα μπορούσε να πάρει, πήρε μεγάλες διαστάσεις, αλλά θα μπορούσε να πάρει ακόμα μεγαλύτερες με τραγικά αποτελέσματα. Η αγάπη για το νησί και για τον συνάνθρωπό μας, να βοηθήσουμε και για τις ανάγκες που έχει το νησί, γιατί βλέπουμε ότι δεν επαρκούν οι δυνάμεις του πυροσβεστικού σώματος, ειδικά πάνω στο νησί το δικό μας. Αν τύχει μια φωτιά, όπως είδαμε και πέρυσι, που πρόπερσε μάλλον που ζήσαμε στο Βατερά, θα χρειαστούν τουλάχιστον 2 με 3 μέρες για να έρθουν δυνάμεις από άλλο μέρος. Οπότε επαναπαυόμαστε στα δικά μας τα χέρια. Θεωρώ ότι κάθε θελοντική ομάδα έχει μια δικιά της νοοτροπία, μια δικιά της λειτουργία στο κομμάτι και της επέμβασης και της πρόληψης. Η ευθύνη η οποία υπάρχει είναι μεγάλη, γιατί ναι μεν κάνουμε κάτι το οποίο είναι θελοντικό, δεν πάβει όμως να είναι μια σοβαρή ενασχόληση. Συμμετέχουμε σε κάποιες διασώσεις που μπορεί να χρειαστούν στο βουνό, το χειμώνα επίσης, πέρα από την αντιπυρική περίοδο, το χειμώνα σε αποχιονισμούς, τέτοια πράγματα. Υπάρχουν και διάφορα σεμινάρια στα οποία συμμετέχουμε και παρακολουθούμε, προκειμένου να ανανεώνονται οι γνώσεις μας και να εκπαιδευόμαστε το κατά το δυνατόν περισσότερο, ώστε σε περίπτωση συμβάντος να μπορούμε να επέμβουμε με τις κατάλληλες γνώσεις. Αυτός είναι ο ένας ο οίκος.
Τι προσέχω όταν πηγαίνω στο δάσος? Δεν κόβω τα δέντρα. Δεν ανάβω φωτιά. Επικοινωνώ αμέσως με το Σύλλογο Προστασίας Άγριων Ζώων άμα δω τραυματισμένο ζωάκι. Δεν αφήνω τα σκουπίδια μου.